Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο σε όσες μου ζητήσατε μια ακόμα πιο minimal ρουτίνα περιποίησης από ό,τι έχω δείξει μέχρι τώρα, η οποία συγχρόνως να είναι και πάρα πολύ συσφυκτική και αντιγυραντική. Θα δώσω λοιπόν την πιο minimal εκδοχή, η οποία θα είναι και πολύ οικονομική και θα πάθετε σοκ με το πόσο οικονομική θα είναι. Θα σας πω πώς και γιατί, και θα δώσω και μια πιο διευρυμένη εκδοχή για όσες θέλουν να το απογειώσουν. Αλλά και σε αυτή την περίπτωση θα σας πω έναν οικονομικό τρόπο για να την κάνετε. Αφού λοιπόν κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το καμπανάκι να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο, πατήσετε like στο βίντεο, με ακολουθήστε σε Instagram και TikTok, πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Θα μπω κατευθείαν στο ψητό. Δύο προϊόντα θα σου κάνουν αποτέλεσμα lifting. Το πιο ισχυρό αποτέλεσμα lifting μόνο με ορό Moms Instant Lift. Σας είχα πει ότι ήμουν ακόμα στις πρώτες δοκιμές και τα λοιπά. Τώρα που το τελειώνω μπορώ να πω με σιγουριά ότι ναι, ανορθώνει, συσφίγγει, κάνει θαύματα. Και αναρωτιόμουν γιατί είναι best seller στην εταιρεία. Είναι ο πιο best seller ορός που έχει η Aurora. Κατάλαβα γιατί. Έρχεται και ανορθώνει και τσιτώνει τα πάντα. Και μία κρέμα θα χρειαστείς, η οποία είναι 2 σε 1. Η Magic Stem, που έχει δύο διαφορετικές υφές. Μία πιο λεπτόρευστη και μία πιο παχύρευστη. Με δύο προϊόντα τι μπορείς να κάνεις? Το πρωί λοιπόν, αφού πλύνεις το πρόσωπό σου, να βάλεις τον ορό, ο οποίος είναι λεπτόρευστος και συγχρόνως πολύ ενυδατικός, πράγμα που τον κάνει κατάλληλο για όλους τους τύπους επιδερμίδας, απορροφάται σε χρόνο ντετέ, δηλαδή δεν χρειάζεται ούτε αναμονή για να περάσει την κρέμα ούτε τίποτα. Και μπορείς, αν έχεις έτσι μια πιο λιπαρή επιδερμίδα, να βάλεις τη λεπτόρευστη υφή το πρωί και μετά εννοείται θα βάλεις και ένα αντιλιακό, και το βράδυ να βάλεις πάλι τον Moms και την πιο παχύρευστη υφή. Όταν λέω παχύρευστη, μη φανταστείτε ότι είναι παχιά. Απλά είναι λίγο πιο πλούσια υφή, πάλι έχει τέλεια απορρόφηση, πάλι είναι για όλους τους τύπους επιδερμίδας. Φυσικά, αν το σηκώνει η επιδερμίδα σου, δηλαδή αν είσαι μια κανονική ή ξηρή επιδερμίδα, μπορείς να βάλεις τον ορό Moms Instant Lift και πρωί και βράδυ και τις δύο υφές μαζί, πρώτα την πιο λεπτόρευστη, μετά την πιο παχύρευστη, και πρωί και βράδυ. Εγώ που είμαι κανονική επιδερμίδα, άνετα βάζω και τις δύο υφές και πολλές φορές βάζω και δύο ορούς, όχι μόνο τον Moms. Λοιπόν, και άνετα σηκώνει η επιδερμίδα μου και αντιλιακό από πάνω. Γιατί σας είπα, απορροφώνται σε δευτερόλεπτα. Λοιπόν, εδώ πέρα μέσα στον Moms υπάρχει, όπως σας είχα ξαναπεί, ένα συστατικό καινοτόμο, το οποίο έχει αποτέλεσμα σε 5 λεπτά, αποτέλεσμα lifting, αλλά σε 10 λεπτά έχει 100% αποτέλεσμα lifting. Εγώ θα σας πω με σιγουριά ότι μακροπρόθεσμα βλέπεις πολύ μεγάλη διαφορά, η οποία μένει στην επιδερμίδα σου. Γι' αυτό και ο κόσμος τον αγοράζει και τον ξανααγοράζει. Στη Magic Stem επίσης έχουμε πάρα πολλά πεπτίδια σε μεγάλη συγκέντρωση, καινοτόμα πεπτίδια και στην λεπτόρευστη υφή και στην πιο πλούσια, και μάλιστα στην πλούσια υφή έχουμε και εκχύλισμα Edelweiss, το οποίο πάει και κάνει αποτέλεσμα lifting και βοηθάει πάρα πολύ και σε λαιμό και σε ντεκολτέ άμα έχεις χαλάρωση. Οπότε, αν τα βάλεις μαζί, βάζεις διαφορετικά συστατικά και κάνεις μια ολοκληρωμένη, ανορθωτική, συσφυκτική περιποίηση. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε αυτή η κρέμα ξαναβραβεύτηκε, έχει πάρει ήδη μέσα στο 25 χρυσό βραβείο στην κατηγορία αντιγύρανση και τώρα ξαναβραβεύτηκε. Και πιστεύω ότι θα συνεχίσει με τις βραβεύσεις. Είναι μοναδικής τεχνολογίας με φοβερά αποτελέσματα και στο γέμισμα των ρητίδων και στην σύσφυξη και ανόρθωση. Πάμε να δούμε τώρα
πώς θα τα αποκτήσετε αυτά πολύ οικονομικά. Λοιπόν, η Magic Stem κανονικά έχει γύρω στα 56 ευρώ. Ο ορός αυτός έχει 25 ευρώ. Έχει βγάλει ένα πακέτο η Aurora που είναι τρομερή ευκαιρία. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ λίγα τα τεμάχια, σας το λέω να ξέρετε. Στην έκθεση που πρωτοεμφανίστηκε αυτό το πακέτο, από ό,τι είδα, βγήκε sold out σε χρόνο ντετέ. Με ενημέρωσαν από την εταιρεία ότι είναι πάρα πολύ λίγα τα πακέτα που έχουν μείνει, οπότε είναι όποια προλάβει, όπου παίρνετε την κρέμα Magic Stem και τον ορό Moms Instant Lift με έκπτωση σχεδόν 50%. Εμένα μου είπανε 30% ότι είναι η έκπτωση, αλλά υπολογίζοντάς τα με τις αρχικές τιμές, εγώ τα βγάζω γύρω στα 50% κάτω. Όπως σας είπα, η κρέμα είναι στα 56 ευρώ, ο ορός στα 30 ml είναι 25 ευρώ, εδώ είναι στα 15 ml, οπότε είναι και μια ευκαιρία να το δοκιμάσετε, δηλαδή το μισό 12,5 ευρώ. Άρα βγαίνουν κανονικά αυτά εδώ που έχει μέσα 68,5. Και τώρα μπορείτε να αποκτήσετε αυτό το πακέτο με 39,20. Δηλαδή μιλάμε ότι είναι περίπου 50% κάτω. Είναι τρελή ευκαιρία. Με 39 ευρώ παίρνετε και βραβευμένο 2 φορές προϊόν στην αντιγύρανση και σούπερ καινοτόμο και τον ορό που είναι best seller σε πολύ χαμηλή τιμή. Δεν ξέρω πόσες θα το προλάβετε, αλλά είναι ευκαιριάρα γιατί έχετε μια ολοκληρωμένη ρουτίνα περιποίησης και για το πρωί και για το βράδυ για όλους τους τύπους επιδερμίδας και θα σας καλύψουν και όλες τις ανάγκες αντιγύρανσης του προσώπου και θα δείτε και πάρα πολύ γρήγορο αποτέλεσμα. Αυτή λοιπόν ήταν η σύντομη version. Αν θέλεις 2 προϊόντα και σε 3 λεπτά να έχεις ξεμπερδέψει και σε 2 λεπτά μπορείς να έχεις ξεμπερδέψει γιατί απορροφώνται κατευθείαν, μπορείς να περάσεις κατευθείαν στο επόμενο προϊόν. Γρήγορα, εύκολα, οικονομικά και αποτελεσματικά. Τέτοια προϊόντα θέλουμε. Για όσους όμως θέλετε να απογειώσετε το αποτέλεσμα και θέλετε το κάτι της παραπάνω, θα σας κάνω τώρα μια διευρυμένη ρουτίνα περιποίησης, αλλά θα σας δώσω και στα μεμονωμένα προϊόντα που θα σας δείξω τώρα έκπτωση. Με το DIM20 έχετε μείον 20% έκπτωση στην Aurora έως 11/11. Οπότε, το πακέτο είναι ήδη σε έκπτωση και θα βρείτε και άλλα πακέτα. Ό,τι είναι σε πακέτο είναι από μόνο του σε έκπτωση. Σε όλα τα μεμονωμένα που δεν είναι σε έκπτωση, έχετε το DIM20 για να πάρετε και εκεί 20% έτσι ώστε να φτιάξετε μια ολοκληρωμένη ρουτίνα περιποίησης πάρα πολύ οικονομικά. Λοιπόν, ξεκινάω. Το έχω πει, το έχω δηλώσει ότι το καλύτερο τόνερ που έχω χρησιμοποιήσει στη ζωή μου όλη είναι αυτό εδώ το Nectar. Λόγω της υπέροχης αίσθησης που έχει στην επιδερμίδα και του αποτελέσματος που μου προσφέρει, ενυδάτωση, καταπράνηση, ανακούφιση, δροσιά, λάμψη, υγεία στην επιδερμίδα. Δείτε εδώ, κατευθείαν. Λάμπεις μπάμπι μου. Και το πιο τέλειο είναι ότι ταιριάζει με όλα τα ενεργά συστατικά. Μπορώ να το συνδυάσω με τα πάντα και βλέπω ότι ειδικά όταν το συνδυάζω με ισχυρά ενεργά συστατικά, όπως ας πούμε ισχυρά ρετινοειδή, με προστατεύει πάρα πολύ από το να μην ερεθιστώ. Λοιπόν, τώρα συνεχίζω με τον Moms. Βλέπετε ότι δεν περιμένω, δεν χρειάζεται. Το τόνερ έχει ήδη απορροφηθεί. Ο ορός, μέχρι εγώ να πάω να τον βάλω και σε λαιμό και σε ντεκολτέ, από το πρόσωπο έχει ρουφιχτεί μέσα. Κάνω και κινήσεις προς τα πάνω και εδώ και εδώ. Οι κινήσεις που κάνουμε βοηθάνε πάρα πολύ στην ανόρθωση, στην απορρόφηση των προϊόντων. Προσοχή, χωρίς να ασκούμε
πίεση στο πρόσωπό μας έντονη, δεν θέλουμε να το ερεθίσουμε, θέλουμε μόνο να γίνει ένα ωραίο μασάζ. Τώρα, εγώ λατρεύω να συνδυάζω τον Mams με τον Copperfield. Γιατί? Ο Mams κάνει ανόρθωση, ο Copperfield κάνει γέμισμα. Οπότε δημιουργείς το τέλειο αντιγυραντικό κόμπο. Εδώ μέσα έχουμε πεπτίδια χαλκού σε πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Σας έχω ξαναπεί για τα πεπτίδια χαλκού ότι δρούν σαν τη ρετινόλη, κάνουν ανανέωση δηλαδή των κυτάρων, πιο γρήγορη ανανέωση. Οπότε και επούλωση κάνουν και αντιοξίδωση, αυτό νομίζω δεν το αναφέρω συχνά, κάνουν και αντιοξίδωση τα πεπτίδια χαλκού, γεμίζουν τις ρητίδες, είναι ορός όπως σας είχα πει που με έκανε να δω πραγματική σημαντική διαφορά σε ρινοπαριακές, σε όποια έχω προτείνει τον Copperfield, όπου είχε ρητίδα είδε μείωση της ρητίδας, του βάθους της ρητίδας και γενικά είναι από τους top ορούς για μένα, τους πιο αγαπημένους μου. Λοιπόν, ο προηγούμενος έχει ήδη απορροφηθεί. Η ποσότητα που χρειάζεσαι από αυτούς τους ορούς είναι όσο τραβάει η πιπέτα. Πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό ότι όσο και να βάλεις από αυτούς τους ορούς δεν νιώθεις βάρος στην επιδερμίδα. Δεν το έχω πετύχει αλλού με άλλα προϊόντα άλλης εταιρείας. Έχει ορατό αποτέλεσμα μείωσης των ρητίδων μέσα σε 15 μέρες και είναι πολύ σημαντικό ότι έχει μέσα και η άλου φίλερ για να πηγαίνει και να γεμίζει ακόμα περισσότερο κάθε πτύχωση της επιδερμίδας. Και προλαμβάνει και αντιμετωπίζει. Είναι ακόμα και για τις πιο βαθιές ρητίδες. Αν έχεις πολύ βαθιές ρητίδες, είσαι εδώ, σε αυτά τα προϊόντα που δείχνω σήμερα. Λοιπόν, έχουν απορροφηθεί τα πάντα. Θα περάσω σε ορό ματιών. Μαζί εδώ θα ανοίξουμε την καινούργια συσκευασία από τον Bright Eyes. Μόλις τελείωσα το προηγούμενο, να το πατάς εδώ, βγαίνει. Αυτός ο ορός είναι για ανόρθωση βλεφάρου, γιατί δεν θα ανορθώσουμε όλα τα υπόλοιπα και τα μάτια θα τα αφήσουμε πεσμένα. Πάμε εδώ, είναι πολύ σημαντικό. Ανοίγει το μάτι αυτός ο ορός, το ξεπρίζει. Είναι δηλαδή και για σακούλες και για μαύρους κύκλους και για την ανόρθωση. Το βάζεις και στο ψυγείο, παγώνει και αυτό βοηθάει ακόμα περισσότερο στο να ξεπρίζονται τα μάτια. Εκτός όλων των άλλων συστατικών που έχει και το Beautify που σας έχω διαβάσει και τις κλινικές μελέτες για αυτό το συστατικό. Είναι για το απόλυτο γέμισμα ρητίδων. Σε 2 μήνες βλέπεις τρελή διαφορά σε όλα αυτά που σας είπα. Και δεν βαραίνει και καθόλου την περιοχή των ματιών, είναι και για πρωί και για βράδυ, ειδικά αν ξυπνάς το πρωί και είσαι εδώ πολύ πρισμένη, θα ενθουσιαστείς με το αποτέλεσμα που κάνει αυτός ο ορός. Λοιπόν, θα περάσω σε κρέμα ματιών, Euphoria, επίσης και για μαύρους κύκλους και για σακούλες και για ρητίδες και για πολύ βαθιές ρητίδες και κάνει και ανόρθωση βλεφάρου. Αυτό που σας λέω για την ανόρθωση βλεφάρου δεν είναι μόνο με βάση τα συστατικά. Όλα αυτά είναι προϊόντα τα οποία εγώ τα χρησιμοποιώ εδώ και χρόνια. Μπορείτε να ανατρέξετε σε πιο παλιά μου βίντεο και να δείτε από πότε δείχνω και μιλάω για τα προϊόντα της Aurora. Όταν ακόμα ήταν αλλιώς οι συσκευασίες, είχα τις παλιές και τις έπαιρνα και τις ξαναέπαιρνα, γινόταν χαμός. Λοιπόν, τώρα εδώ αυτό, άραγε έχει μείνει τίποτα, να το, κάτι έχει μείνει. Λοιπόν, βάζω λίγο και απλώνω με το ειδικό στόμιο που είναι μεταλλικό, τη βάζεις και αυτήν την κρέμα ματιών στο ψυγείο, κρυώνει και απολαμβάνεις. Σε δροσίζει, σε καταπραίνει, ξεπρίζει τα μάτια απίστευτα, δεν βαραίνει καθόλου την περιοχή των ματιών, πας και εδώ για να κάνεις ανόρθωση, δίνει το πιο λαμπερό βλέμμα που θα μπορούσες να έχεις, γιατί δεν γίνεται να είμαστε λαμπερές σε όλο το πρόσωπο, λαιμό, ντεκολτέ και τα μάτια να είναι κατεβασμένα,
σκοτεινά, πρισμένα, από το ανοιχτό και φωτεινό βλέμμα προδίδεται η ηλικία μας, κορίτσια μου. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε και στα μάτια τα σωστά προϊόντα και να έχουμε και εκεί μια ολοκληρωμένη ρουτίνα περιποίησης. Και αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει ακόμα αυτό το σετάκι. Αν το βρω στην Aurora θα σας το βάλω από κάτω σε link. Διαφορετικά θα τα βρείτε μεμονωμένα και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον εκπτωτικό κωδικό που σας είπα στα μεμονωμένα. Λοιπόν, και περνάμε στην κρεμάρα, τη Magic Stem. Ξεκινάω με τη gel υφή, η οποία έχει μέσα Matrixyl Morphomix, που δρά και αυτό σαν τα πεπτίδια χαλκού και σαν τη ρετινόλη. Δρά δηλαδή σε κυταρικό επίπεδο και κάνει πιο γρήγορη ανανέωση των κυτάρων, με αποτέλεσμα να σε βοηθάει και σε σημάδια του προσώπου και σε ανομοιομορφίες και ανομοιοχρωμίες και φυσικά στη μείωση των ρητίδων. Δίνει κατευθείαν λάμψη στην επιδερμίδα, έχεις την αίσθηση της δροσιάς και της φρεσκάδας και της ανανέωσης και βοηθάει πάρα πολύ στην επούλωση. Έχει μέσα και Synthes 6, ένα πεπτίδιο που έχει αποδειχθεί ότι σε 2 μήνες είναι ικανό να σου προσφέρει αποτέλεσμα lifting. Και πάμε και στην πιο πλούσια υφή που είναι αυτή εδώ. Όπως βλέπετε, άνετα τα βάζω το ένα πάνω στο άλλο, που εκτός όλων των άλλων, αυτή η κρέμα, όπως σας είπα και στην αρχή, έχει βλαστοκύτταρα Edelweiss. Όταν βάζεις τόσα διαφορετικά συστατικά που έχουν αποτέλεσμα lifting, δεν μπορεί παρά να σηκωθούν όλα. Λοιπόν, πριν περάσω στο τελευταίο βήμα, θέλω να δείτε τη λάμψη στο πρόσωπο. Ήδη παίρνω πάρα πολλά σχόλια που μου λέτε ότι έχετε δει διαφορά στην επιδερμίδα μου και στην υφή και στη σύσφυξη και στη μείωση των ρητίδων. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μου λέτε τέτοια πράγματα. Αυτό σημαίνει ότι τα προϊόντα κάνουν δουλειά, ότι η συστηματική φροντίδα της επιδερμίδας κάνει θαύματα. Και περνάμε στο τελευταίο βήμα, που είναι βήμα για μένα της βραδινής ρουτίνας περιποίησης, αλλά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και μέσα στη μέρα, και έχει αλλάξει τον μορφότυπο της επιδερμίδας μου. Έχω άλλη επιδερμίδα. Μιλάω για την DNA. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στην Aurora που έβγαλε αυτό το προϊόν. Από την πρώτη κιόλας χρήση βλέπεις τρελή διαφορά στο δέρμα σου, με το που το βάζεις και ξεκινάς και βλέπεις, και όσο το χρησιμοποιείς βλέπεις όλο και καλύτερο αποτέλεσμα. Είναι ένα προϊόν που δρά στα τελομερή, στα καπάκια όπως σας είχα πει του DNA, και προστατεύει το DNA των κυττάρων από τη φθορά. Αυτό σημαίνει ότι τα κύτταρά μας παραμένουν νέα για περισσότερο χρονικό διάστημα, αντιστρέφει τη γύρανση και είναι ικανό να σε κάνει να δείχνεις από 3 έως 5 χρόνια νεότερη. Λοιπόν, μπορείς να το χρησιμοποιείς και κάθε βράδυ, μπορείς να το χρησιμοποιείς 3-4 βράδια, μπορείς να το χρησιμοποιείς μετά την κρέμα σου, μετά τη Magic Stem, ή μπορείς να το χρησιμοποιείς αντί για κρέμα νυκτός. Επίσης, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν μάσκα μέσα στη μέρα και να το αφήσεις, μισή ώρα και μετά να το αφαιρέσεις, αλλά εγώ δεν το προτείνω αυτό. Θεωρώ ότι αυτό το προϊόν πρέπει να μένει στην επιδερμίδα όλο το βράδυ, γιατί το βράδυ είναι που γίνεται η ανανέωση της επιδερμίδας και όλα τα ισχυρά επουλωτικά, καταπραϊντικά, αντιγυραντικά συστατικά πρέπει να μπαίνουν κατά κύριο λόγο το βράδυ. Οπότε για μένα είναι ένα προϊόν που το βάζεις το βράδυ, το αφήνεις όλη νύχτα να λειτουργήσει και το πρωί κανονικά θα πλύνεις το πρόσωπό σου και θα κάνεις τη ρουτίνα σου. Έτσι θα δεις το αποτέλεσμα. Άκουμε που σου λέω. Και αν δεν μπορείς κάθε βράδυ να το χρησιμοποιείς, βάλ το 4 βράδια. Έστω 3 βράδια, αλλά όχι ένα βράδυ. Πάλι θα δεις διαφορά, αλλά όχι τόσο μεγάλη.
όσο σου λέω ότι είδα εγώ. Λοιπόν, γιατί εγώ το βάζω τουλάχιστον 5 βράδια. Λοιπόν, πατάς από κάτω, βγαίνει το προϊόν. Τώρα, μπορείς να πας να το τοποθετήσεις έτσι. Εμένα με βολεύει πρώτα να το βάζω στο πρόσωπό μου και στο λαιμό, εδώ. Και μετά να πηγαίνω με αυτό εδώ το στόμιο και να κάνω μασάζ. Που όπως σας είπα, αυτό το μασάζ εδώ βοηθάει πάρα πολύ στην καλύτερη απορρόφηση της μάσκας νυκτός, αλλά και στην ανόρθωση της επιδερμίδας. Είναι μια γυμναστική για το πρόσωπο που βοηθάει πάρα πολύ. Δεν φανταζόμουν ότι η γυμναστική του προσώπου βοηθάει τόσο. Είναι σαν να κάνεις γκουασά, που δεν το είχα να σας πω την αλήθεια σε εκτίμηση. Τώρα με αυτό εδώ που βλέπω την τεράστια διαφορά, δηλαδή συνδυασμός των συστατικών του προϊόντος με την κίνηση αυτή, με τη γυμναστική αυτή, εντάξει. Απογειώθηκε το αποτέλεσμα και βλέπω ότι πραγματικά λειτουργεί η γυμναστική του προσώπου. Θα πάμε και στο λαιμό. Αν έχεις πριξίματα, βοηθάει πάρα πολύ στο να ξεπριστεί το πρόσωπό σου. Και να σας πω και κάτι. Αν ξυπνάτε με πρισμένο πρόσωπο το πρωί και θέλετε να κάνετε αυτές τις ασκήσεις για να ξεπριστεί το πρόσωπό σας, γιατί μένετε μες στο σπίτι, δεν θα βγείτε έξω κτλ. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε το πρωί, το μεσημέρι, να κάνετε τις ασκήσεις του προσώπου, να το ξεπρίξετε και να το κρατήσετε μέχρι να έρθει η ώρα για τη βραδινή ρουτίνα περιποίησης. Και αυτό γίνεται. Δεν έχει συστατικά που εμποδίζουν τη χρήση του οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Οπότε όποτε σε βολεύει το κάνεις. Αλλά θα ξαναπώ, το ιδανικό για εμένα είναι η χρήση το βράδυ, που η επιδερμίδα ανανεώνεται, αναπλάθεται. Λοιπόν, για να συνοψίσω, αν θέλεις την πιο σύντομη και απόλυτα συσφικτική ρουτίνα περιποίησης, είναι ευκαιρία να πάρεις αυτά τα δύο προϊόντα που επί της ουσίας είναι 3, γιατί η κρέμα έχει 2 κρέμες μέσα. Είναι ευκαιρία να τα πάρεις σε έκπτωση. Αν θέλεις την διευρυμένη ρουτίνα περιποίησης για το απόλυτο αποτέλεσμα, πάλι μπορείς να πάρεις αυτά σε σετ και τα υπόλοιπα που σου έδειξα μεμονωμένα, με τον κωδικό DIM20 για τα μεμονωμένα προϊόντα, μείον 20% μέχρι 11/11. Βγάλτε φωτογραφία το πριν και το μετά και θα σταυροκοπιέστε, αλήθεια σας το λέω κορίτσια μου, θα είμαστε όλες για καινούρια ταυτότητα. Αυτός είναι ο στόχος. Λοιπόν, όσες έχετε χρησιμοποιήσει κάτι από αυτά που έδειξα, θέλω οπωσδήποτε από κάτω στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να το βρήκατε χρήσιμο και ενδιαφέρον και εμείς εδώ θα τα πούμε την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά!